Λατρεύω το ψαροντούφεκο. Μ' αρέσει η επαφή με τη φύση. Να γίνομαι μέρος αυτής, να προσπαθώ να την αποκωδικοποιήσω και να συλλέξω την τροφή μου για την οικογένεια και τους φίλους μου. Πέρα όμως από αυτό, μ' αρέσει πάρα πολύ να έρχομαι σε επαφή με κορυφαίους θηρευτές της θάλασσας, να τους αντιμετωπίζω και να προσπαθώ να τους κερδίσω. Βέβαια, όταν έρχεσαι αντιμέτωπος κόντρα στους καλύτερους θηρευτές, είναι λογικό ότι πολλές φορές θα χάσεις. Θα σε κάνουν να νιώσεις μικρός. Εκεί όμως είναι και η μαγεία. Θα προσπαθήσεις να γίνεις καλύτερος και όταν αυτή τη μία φορά θα καταφέρεις να τους κερδίσεις, θα είναι εκπληκτικό, θα νιώσεις γεμάτος. Αυτός είναι ένας από τους κύριους λόγους που μου αρέσει το ψαροντούφεκο, και το επόμενο βίντεο που θα δείτε είναι σχετικά με τη μονομαχία μου με μερικούς από τους κορυφαίους θηρευτές και τι πήγε στραβά ή όχι. Σας εύχομαι καλή θέαση και ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, εδώ σε αυτό το βίντεο ένα ψαροκάικο δίπλα μας και μαζεύει κάτι δίχτυα δίπλα, όχι πολύ δίπλα αλλά αρκετά κοντά, μπορεί να ακούσετε το κινητήρα που δουλεύει. Κάνω μια βουτιά και βλέπω ένα σαργό ο οποίος είναι μεταξύ ηρεμίας και του να φύγω από εδώ. Με το που τον εντοπίζω οριζοντιώνω για να κόψω την ταχύτητα της βουτιάς μου, να μην τον αγριέψω κι άλλο, και κάνω 2 λαρυγισμούς μήπως και τον προσελκύσω να έρθει. Στο δεύτερο λαρυγισμό που κάνω όμως βλέπω ότι το ψάρι φεύγει, οπότε σταματάω τους λαρυγισμούς. Εδώ βλέπουμε τώρα το ψάρι στα δεξιά μου. Θα κάνω ένα λαρυγισμό, ένα δεύτερο, τώρα εδώ είναι ο δεύτερος. Λοιπόν, και βλέπω ότι το ψάρι φεύγει. Σταματά λοιπόν τους λαρυγισμούς και ξύνω το βράχο. Δεν περιμένω να ξαναγυρίσει ο σαργός και με φνηδιάζει, κάνει στροφή γύρω από το βράχο, έρχεται. Και αυτό που έκανα λάθος είναι ότι λίγο πριν πατήσω τη σκανδέλα, άμα δείτε, η βέργα είναι ήδη πίσω από το ψάρι. Οπότε στην κίνηση αυτή που έκανε το ψάρι να φύγει, δεν ακολούθησα καλά την πορεία του και έριξα πίσω από το ψάρι. Οπότε έχασα ένα σαργό γύρω στα 700-800 γραμμάρια κάπου που ήταν αυτός, από βιασύνη και επειδή με φνηδίασε, δεν περίμενα να γυρίσει. Εδώ έχουμε ένα πλάνο στο οποίο έχω πάει σε έναν τόπο ο οποίος μύριζε για λαβράκια, δίπλα σε λιμάνι, με ποτάμι, ρηχός, με σπασμένες πέτρες πολλές, και έχω πάει το απόγευμα να πέσω να κάνω κάνα λαβράκι υποτίθεται. Μπαίνοντας είχα πάρει το invert το 115, μου πέταξε την καμπάνα από το βασικό το 19, οπότε πήρα το 95. Τα νερά είναι πολύ καθαρά. Τα παιδιά από Βόρεια Ελλάδα που έχω μιλήσει για λαβράκια, οι δικοί μου λένε ότι καλό είναι να χτυπάς το τακούνι στο βράχο, προσελκύει τα λαβράκια για κάποιο λόγο. Οπότε έχω κάτι στο καρτέρι, ξύνω λίγο το βράχο και χτυπάω το τακούνι.
Εδώ βλέπουμε λίγο ξύνο το βράχο, βλέπουμε τη σκόνη που σηκώνεται. Και μετά αρχίζω και χτυπάω το τακούνι. Γυρίζω λίγο το κεφάλι προς τα αριστερά μου, τώρα εσείς με βλέπετε ανάποδα. Βλέπω μια φιγούρα στο τελείωμα εκεί που τελειώνει οι πέτρες, και νόμιζα ότι είναι μια στήρα, μια μαύρη φιγούρα. Οπότε σπάω το καρτέρι, γυρίζω προς τα πίσω και πάω, εδώ θα δείτε λίγο μια μεγάλη πέτρα, πάω να βουτήξω πίσω από τη μεγάλη πέτρα ώστε να συρθώ σε αυτήν, εκεί βλέπετε τώρα την πέτρα, και να βγω πίσω να ευνηδιάσω το ψάρι με ένα καρτέρι. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τη βουτιά, είναι πολύ ριχά, είναι 5 μέτρα. Κάνω τη βουτιά, σέρνομαι πίσω σε αυτό το μεγάλο βράχο που σας έδειξα πριν. Την ώρα που προβάλλω πίσω από το βράχο βλέπω τη σφυρίδα εν τέλει, η οποία ακόμα νόμιζα ότι είναι στήρα μέχρι που έστριψε το ψάρι. Τη βλέπω, είμαι εκτός βεληνικούς γιατί είμαι με το 95, με το 115 ίσως οριακά να είχα μια βολή, βέβαια είναι σφυρίδα, είναι πολύ εκρηκτικό ψάρι. Αλλά ίσως οριακά να είχα μια βολή με το 115 το invert. Ανάμεσα μας δεν υπάρχει κάπως να καλυφτώ, οπότε ελπίζω μήπως το ψάρι έρθει αυτό. Εν τέλει δεν έρχεται, στρίβει, κρατάει μια απόσταση, πρέπει να είναι γύρω στα 2,5 κιλά το ψάρι, και εν τέλει πάει και χώνεται σε μια τρύπα, στο οποίο ποτέ δεν το βρήκα, χωρίς φακούς, χωρίς τίποτα, το ψάρι έμεινε εκεί. Λοιπόν, εδώ είναι το μεγάλος ροφός λοιπόν. Είναι η τρίτη βουτιά της ημέρας, κάπου εκεί, είναι 7.30 το πρωί, έχω κόντρα τον ήλιο. Τα νερά είναι πάρα πολύ καθαρά, το βάθος είναι γύρω στα 14 με 15 μέτρα. Από την επιφάνεια είδα μια φιγούρα και ξεκινάω να κάνω μια βουτιά. Ο ροφός καθόταν ανάμεσα από τις πέτρες στις σκιές, εκεί ο τόπος, αν τα ψάρια μπουν από κάτω από τις πέτρες δεν τα ξαναβρίσκεις. Προσγειώνομαι λοιπόν εκεί στο πρώτο σκαλοπάτι και αμέσως βλέπω το ροφό να πεταλουδίζει, αν και δεν έχει φανεί ακόμα στην κάμερα. Στη σκιά ανάμεσα από τα βράχια αυτού σιγά σιγά σηκώνεται και αρχίζει να κάνει την κλασική του κίνηση. Θεωρώ ότι το ψάρι είναι γύρω σε 7-8 κιλά, αλλά το ψάρι ήταν μεγαλύτερο, τα καθαρά νερά με ξεγελάσανε. Νομίζω ότι είμαι πιο κοντά και το ψάρι είναι γύρω στα 7-8 κιλά. Αυτός ήταν μεγαλύτερος και πιο μακριά. Καθώς πηγαίνω κατά πάνω του, ενώ ξέρω ότι έχω το 95 και είμαι σχετικά οριακά στη βολή του, κάνω μια κίνηση να μην το σημαδέψω στο κεφάλι αλλά στο κορμί, ώστε να τον περάσω και να τον κοντρολάρω, να μην μπει κάτω από τις πέτρες, γιατί λέω στο κεφάλι είναι μεγάλο το ψάρι, δεν θα καταφέρω να το πετύχω, και επιταχύνω κατά πάνω του στα τελευταία 2-3 μέτρα, ώστε να προλάβω να του ρίξω μια τουφεκιά, γιατί το ψάρι είχε πάρει ήδη κατεύθυνση να φύγει και ο τόπος είναι πολύ ψαρεμένος, τα ψάρια δεν ξέρουν τη διαδικασία εκεί πέρα πως πάει. Οπότε επιταχύνω, του πατάω μια τουφεκιά και θα δείτε πού προσγειώθηκε η βέργα και πού ήταν το ψάρι. Το ψάρι ήταν εκτός βεληνικούς από τα 4 μέτρα περίπου που είχα με το 95, 3,5 με 4 μέτρα. Και δυστυχώς την πατήσαμε. Τα καθαρά νερά και το μέγεθος του ψαριού με έκανα να έχω μια λάθος κρίση. Το καλό είναι ότι το ψάρι δεν πληγώθηκε όμως, οπότε εντάξει, δεν θα έχουμε θέμα, θα ζήσει.
Λοιπόν, εδώ είναι μια βουτιά την ίδια μέρα με το ροφό, μετά από την πίκρα αυτή. Δεν είχα άλλο ψάρι, ήμουν άψαρος. Έκανα μια βουτιά, είναι γύρω στα 19-20 μέτρα το βάθος. Προσγειώθηκα, είχε πολύ ψηλό μελανούρια, μεγάλους σκάρους, θα δείτε περνάει λίγο ένα σκάρος από εκεί αρκετά καλός. Με το προσγειώθηκα η Ούγεννα ήταν γενικά μπροστά μου, αλλά είπαμε πως έχει καμιά συναγρίδα, κάτι άλλο, γιατί είχε πολλά μελανούρια αρκετά, είχε ψηλό. Αλλά με το που έκατσα και έβλεπα την Ούγεννα, που ήταν ένα πολύ αξιόλογο ψάρι, και σύν ότι το ψηλό γενικότερα ήταν ψηλό αδιάφορο, δεν έδειχνε κάποια τάση να φοβηθεί κάτι, λέω ας μην χάσω και την Ούγεννα. Ταυτόχρονα εκείνη τη στιγμή η Ούγεννα ξεκινάει να φύγει, οπότε κάνω μια γρατζουνιά στο βράχο και επιτόπου κάνει στροφή και ξανά έρχεται μπροστά μου, και ήταν μια πάρα πολύ εύκολη βολή μετά, γιατί γύρισε αμέσως. Οπότε πήραμε ένα αξιόλογο ψαράκι έτσι εύκολα, με ένα απλό ξυσηματάκι στο βράχο. Ιδίως αυτά τα ψάρια δουλεύει πάρα πολύ. Γεια σου ρε Μάγκη! Ωρε μάγκα! Killer της θύρας! Τεσσεροχρώματα. Έτσι! Γουρουνόστυρα! Τι έγινε τώρα με τη στήρα? Λίγο πριν έχει του φεγγίσει ο Σπύρος μια σφυρίδα, η οποία έφυγε σαν το μοιράζ, αν είδατε το βίντεο του Σπύρου. Πήγε, χώθηκε σε μια τρύπα εκεί και μας πήρε 2-3 βουτιές να την ξεμπλέξουμε, να κόψουμε σχοινάκι, να την βγάλουμε από την άλλη πλευρά κτλ. Ο Σπύρος λοιπόν μαζεύει το όπλο του, φτιδένει εκεί το σχοινάκι, και εγώ κάνω δίπλα του μια βουτιά πλαναριστή, έτσι χαλαρή, 35-40 δευτερόλεπτα, μεσόνερη. Και καθώς αναδύομαι βλέπω τη στήρα να πεταλουδίζει στο πάλωμα της άμμου εκεί πέρα. Αμέσως βγαίνω πάνω και φωνάζω το Σπύρο που είναι δίπλα μου, 5-6 μέτρα πιο δίπλα. Αλλά ο Σπύρος εκεί έδινε το σχοινάκι και δεν με άκουσε. Και οπότε φοβούμενος μην χάσω την επαφή με το ψάρι, να μπει σε κάποια τρύπα και δεν το δω, βάζω το κεφάλι μέσα, κοιτάω τη στήρα να κρατήσω την επαφή μαζί της και προσπαθώ να χαλαρώσω όσο γίνεται πιο γρήγορα, όσο αυτό είναι συμβατό να χαλαρώσεις γρήγορα. Τέλος πάντων, έχω λοκάρει εκεί πέρα και παίρνω τις αναπνοές μου για να χαλαρώσω. Άλλωστε δεν είναι και μεγάλη βουτιά που είχα κάνει πριν. Το ψάρι, ενώ περίμενα να φύγει, και παρότι όπως είδατε στο βίντεο έχει ήδη δεχτεί μια βολή στο παρελθόν στη ράχη του, το ψάρι δεν έφυγε να κρυφτεί. Κράτησα λοιπόν την επαφή μαζί του. Όταν ήμουν έτοιμος, παίρνω μια βουτιά όσο πιο αθόρυβα γίνεται. Έχω τεντώσει ήδη το όπλο, το κορμί μου όλο, έχω λοκάρει το στόχο, πλησιάζοντας να μην χρειαστεί να τεντώσω το όπλο και να τρομάξω το ψάρι. Έχω λοκάρει, τα σκοπευτικά μου είναι έτοιμα και πλανάρω κατά πάνω του. Προσπαθώ να έχω το κορμί μου τεντωμένο όσο γίνεται, για να έχω όσο γίνεται μικρότερο όγκο. Τώρα εγώ και μικρός όγκος δεν πάει πάλι μαζί, αλλά όσο γίνεται να κρύψω τον όγκο μου και πλανάρω διαγώνια κατά πάνω του.
Ξεπερνώντας τα πρώτα μέτρα, έχω πλέον αρχίσει και σταματάω και κάθε είδους παιδιλιά. Έχω λοκάρει το στόχο και κλείνω την απόσταση όσο μπορώ. Βλέπω ότι το ψάρι δεν τρομάζει, το έχω ηρεμήσει αρκετά και με δέχεται. Οπότε, αν και το δάχτυλο γαργαλάει τη σκανδάλη, εγώ συνεχίζω το πλανάρισμα κατά πάνω και προσπαθώ να σιγουρέψω να κάνω μια καλή βολή. Σε μια φάση το ψάρι στρίβει και εκεί πάνω παραλίγο να πατήσω τη σκανδάλη, αλλά είδα ότι δεν εκτινάχτηκε, απλά έστριψε πολύ χαλαρά. Οπότε κατάλαβα ότι δεν το έχω τρομάξει, απλά ίσως έχει αρχίσει και ανησυχεί γιατί το πλησιάζω. Οπότε λέω ας πλησιάσω λίγο ακόμα αφού μου δίνει κι άλλο. Και όντως έτσι έκανα και πλέον είχα φτάσει πάρα πολύ κοντά. Και την ώρα που πήγε να κάνει την εκτείναξή του, εγώ ήδη πατούσα τη σκανδάλη. Φαινόταν ήδη το κίτρινο μπάλωμα του ψαριού. Πατούσα λοιπόν ήδη τη σκανδάλη. Θα δείτε ότι ήταν πάρα πολύ κοντά το ψάρι. Δηλαδή η μπετονιά φαίνεται στο βίντεο, δεν παίρνει ούτε 1-1,5 μήκος με το ζόρι όταν χτύπησε το ψάρι. Το ψάρι δέχεται μια κάθετη βολή απάνω του, οπότε δεν μπορεί να μπει μέσα να βραχώσει. Δυστυχώς έχω το κακό συνήθεια και κλείνω την κάμερα με το που στρίψω προς τα πάνω, από συνήθεια. Οπότε έκλεισα την κάμερα και έχασα τη συνέχεια. Ανεβαίνοντας απάνω, ο Σπύρος έχει ήδη έρθει από πάνω μου. Μου παίρνει το όπλο κοντράρου με το ψάρι, δεν το αφήνουμε να βραχώσει. Και με μια δεύτερη βουτιά, πάρα πολύ εύκολα το ψάρι ήρθε στην επιφάνεια μαζί μας. Χαρές, πανηγύρια. Και κάπου εκεί τελείωσε το ψάρεμα για μένα. Δεν είχα καμία όρεξη πλέον να ασχοληθώ με κάτι άλλο, γιατί είχα εκτελέσει μια πάρα πολύ τεχνική δύσκολη βουτιά σε ένα πολύ ψαρεμένο κομμάτι, σε ένα ψάρι που είχε δεχτεί βολή στο παρελθόν από άλλο ψαροδουφεκά. Οπότε το level δυσκολίας ήταν αρκετά μεγάλο και σύν ότι μια στήρα 2% που ήταν αυτή είναι πάντα ένα αξιόλογο θύραμα και για μένα είναι από τα πιο γευστικά κιόλας. Με γέμισε ικανοποίηση και είναι αυτό που έλεγα στην αρχή του βίντεο. Πλέον δεν είχα κάτι άλλο να κάνω. Εκεί τελείωσε η μέρα για μένα και το ψάρεμα. Ελπίζω να σας άρεσε λίγο αυτό το βιντεάκι, κάτι διαφορετικό, και θα τα πούμε στις επόμενες εξορμήσεις μας. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη θέαση. Γεια σας.